Φεύγεις? Πας στο τουτού? Πάμε στα σκαλιά? Πάμε στα σκαλιά? Θέλεις να πάμε πάνω? Να οδηγήσεις το τουτού? Ναι. Θα πάρουμε και τον Νίκο μαζί? Να φωνάξουμε και τον Νίκο? Θα οδηγήσεις το τουτού? Στο τιμόνι? Στο τιμόνι? Πιουμ, θάλασσα? Πάμε πάνω? Στο τιμόνι? Θα οδηγήσεις? Θα κάνεις το τιμόνι? Μόνη σου? Θα κλείσουμε και την πόρτα? Παππού. Τον μπαμπά θα τον πάρουμε μαζί? Θα έρθει ο μπαμπάς? Μόνη σου? Αυτή ποια είναι, η Τσούκα? Η Τσούκα είναι αυτή? Της έδωσες φυλάκι, μπράβο. Και κάντε είναι και να κάνει Νάνη. Τσούκα μου, κοιμήσου, Νάνη, Ποπό. Το ποπό, ναι.